Για μένα το BJJ είναι τα πάντα, ας πούμε. Είναι πραγματικά τα πάντα. Έχω βιώσει πολλές άσχημες καταστάσεις στη ζωή μου γενικά και πάντα στο τατάμι ξέδινα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ένιωθα ελεύθερος, πραγματικά. Στο τατάμι το ωραίο είναι ότι ο καθένας θα αποδειχτεί εδώ, ας πούμε, στο τατάμι. Πολλές καταστάσεις που βιώνεις με το Brazilian, τις βιώνεις και έξω, στην καθημερινότητα. Έμαθα την ποδήλατο του Jiu-Jitsu από έναν πολύ καλό μου φίλο που είναι Ελληνοβραζιλιάνος και ερχόταν κάθε καλοκαίρι από την Αμερική για διακοπές στη Στούπα, εκεί που μεγάλωσα, και μου έδειχνε διάφορες κινήσεις στην παραλία. Είχα πει ότι μόλις πάω Αθήνα, το πρώτο πράγμα που θα κάνω θα γραφτώ σε σχολή Brazilian Jiu-Jitsu. Έτσι, μετά από 2 χρόνια, ήρθα στην Αθήνα, ξεκίνησα να δουλεύω νύχτα και παράλληλα έκανα πρωινές προπονήσεις Brazilian Jiu-Jitsu στην Gracie Barra Draculino, σε αυτή που βρισκόμαστε τώρα. Εδώ στην Gracie Barra Draculino έχουμε μάθει να κυνηγάμε πρώτους πόντους, δηλαδή first control and then submit, δηλαδή πρώτα έλεγχος και μετά υποταγή. Γιατί ειδικά σε υψηλόβαθμες ζώνες, ίσως παραπάνω, που είμαστε πολύ, που ξέρουμε τις άμυνες πλέον, ξέρουμε τι μπορεί να γίνει, δηλαδή είναι σαν το σκάκι, ας πούμε, πρέπει να προβλέψεις τις κινήσεις του αλλού. Και ειδικά με τα submission είναι σχετικά πολύ φανερά για τους πιο προχωρημένους, πιστεύω εγώ, και έτσι κυνηγάς τον πόντο. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο δάσκαλός μου, ο Χρήστος Μαρκές και ο Άρης Χατζιακόβου, εδώ πέρα. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και εδώ ο φίλος μου, από το Fight Closing εδώ, με τον Γκί, το Hyperfly, και γενικά ό,τι έχει σχέση με εξοπλισμό για τον Brazilian, με υποστηρίζει. Συνήθως ξυπνάω το πρωί, προσπαθώ να τρώω καλά και σωστά, αρκετά καλά. Έρχομαι προπόνηση εδώ, κάνουμε δυνατή προπόνηση και μετά πάω λίγο σπίτι, ξεκουράζομαι ή κάνω βάρη, ανάλογα για δυνάμωση. Είναι σημαντική η δυνάμωση. Εγώ προσωπικά κάνω τώρα άρση βαρών με τον Οδυσσέα Δήμα, τον αδελφό του Πύρου Δήμα, και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Είδα ότι βοηθάει αρκετά και τώρα που κάνω 1 μήνα περίπου έχω εντυπωσιαστεί. Έχω δει και μεγάλη διαφορά στο παιχνίδι μου πάνω. Έπειτα πάλι σπίτι, τρώω κάτι, τσιμπάω κάτι στα γρήγορα, μια μπανάνα κάτι, μπορεί και ένα μπέργκερ στα γρήγορα και πάω καπάκι με το ποδήλατο, Περιστέρι, και κάνω προπόνηση εκεί, στις 8 που έχω. Στον Πιτάκο, στο Stamp the Showman.
Όταν χάσεις, μαθαίνεις το λάθος σου. Αυτό το κατάλαβα πρώτη φορά που έχασα στις μπλε ζώνες, στο πανευρωπαϊκό, τον πρώτο αγώνα. Και το θυμάμαι αυτό, ότι ήταν μια μέρα, ας πούμε, για μένα απίστευτη, δεν το περίμενα αυτό. Ήμουν τόσο χάλια, τόσο ψυχολογικά πεσμένος. Εκεί γνώρισα και την κοπέλα μου, που κάνουμε μαζί Brazilian, η Άννα Ικάβα, που είναι αυτική ψυχολόγος. Ήξερε το παιδί αυτό, το Φιλαντό, που είχα παίξει στους αγώνες. Και μου είπε ότι κάνει πάρα πολλά χρόνια, είχε πάει και στη Βραζιλία πρόσφατα. Και είπα και εγώ ότι εντάξει, θα πάω Βραζιλία. Αυτό και έκανα. Μαζέψαμε με την κοπέλα μου λεφτά στη Μάνη, εκεί που δουλεύουμε μαζί. Και κάτσαμε 3 μήνες και έκανα προπόνηση ακριβώς εκεί που έκανε και το παιδί που με είχε κερδίσει. 2-2,5 μήνες, δεν κατάφερα 3 μήνες, γιατί μου συνέβη κάτι άσχημο. Πέθανε η μάνα μου από καρκίνο και έπρεπε να γυρίσω κατευθείαν. Ναι, έτσι δεν πήγα και στους αγώνες την επόμενη χρονιά, στις μπλε ζώνες. Και ο στόχος μου ήταν ότι θα τον βρω πάλι στις ΜΟΒ, αυτόν τον παίχτη. Και έτσι και συνέβη. Πέρυσι που βγήκα πρώτος στις ΜΟΒ ζώνες, ο τελικός ήταν με το παιδί αυτό. Εμείς θα βγούμε το τελικό, να το ξέρεις αυτό, μου λέει. Το λέω και αδερφιάζω, ήταν πολύ συγκινητική στιγμή. Και ήμασταν, νομίζω, για 2 πόντους με κέρδιζε και είχαν περίπου 1 με 2 λεπτά. Μπαίνω στην αγαπημένη μου κίνηση, Ντελαρίβα, απότομα, και έσπασε στο γόνατό του. Είχα κολλήσει εκεί πέρα, απλά κοίταγα. Είναι η κίνηση, πας απότομα, και η άμυνα που έκανε αυτός, με κότα το γόνατό του, δεν άφησε την κίνηση να προχωρήσει. Και αυτός, για να μην χάσει, για να μην τον γυρίσω εγώ, έβαλε το γόνατό του και έσπασε. Αγαπώ αυτό που είπαμε, αγαπώ να είμαι εδώ, να αγωνίζομαι, να παλεύω. Γιατί θα αποδειχτείς, πραγματικά αποδεικνύεσαι. Και μετά το μάθημα να σηκώνεσαι και ο καθένας ξέρει ποιος είναι.